Καλημέρα και από μένα. Πολλά από τα θέματα τα οποία ήθελα να αναφέρω καλύφθηκαν από τους προλαλήσαντες, οπότε νομίζω ότι είναι καλύτερο στην παρούσα φάση να αναφερθώ σε πιο πρακτικά ζητήματα. Άκουσα πάρα πολλές φορές να λέμε ότι ο πρωταρχικός μας στόχος θα πρέπει να είναι η παιδεία. Και ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με τους μαθητές, με τα παιδιά Ρωμά τα οποία δεν εγγράφονται στα σχολεία. Πάρα πολλοί θεωρούν, ειδικά με τσιγκάνοι, ότι αυτό συμβαίνει επειδή είναι μέσα στην κουλτούρα τους. Ότι δεν ενδιαφέρονται για το σχολείο, ότι έχουν άλλα πράγματα να ασχοληθούν, ότι προτιμούν τα επιδόματα, ότι προτιμούν να ζουν εκτός κανόνων. Εγώ μπορώ να σας αναφέρω 30 διαφορετικούς λόγους, και δεν είναι υπερβολή, για τους οποίους τα παιδιά αυτά δεν μπορούν να ενταχθούν στο σχολείο. Ξεκινάμε από τα χαρτιά. Πολλές οικογένειες δεν έχουν χαρτιά ίδιες. Εφόσον οι γονείς δεν έχουν χαρτιά, δεν μπορούν να βγάλουν τα παιδιά χαρτιά. Δεν μπορούν να βγάλουν άμκα. Δεν μπορούν να καταγραφούν. Πηγαίνουμε σε κοινωνικές υπηρεσίες, πηγαίνουμε στους δήμους, προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Εάν ένας υπάλληλος θελήσει να μην βγάλει ένα χαρτί, απλά δεν θα το κάνει. Έχουμε ακούσει τις απίστευτες δικαιολογίες. Πάνε στα ΚΕΠ και τους λένε: Α, εσύ δεν είσαι από αυτήν εδώ την περιοχή, είσαι από αλλού. Όταν όμως η οικογένεια θα πάει και θα ζητήσει να κάνει μεταδημότευση στο Δήμο, στον οποίο μπορεί να διαμένει 20 και 30 χρόνια, όπου μπορεί να έχουν δικά τους οικόπεδα, δικά τους σπίτια, και τους την αρνούνται, μόλον ότι έχουν χαρτιά από το τάξη που πιστοποιούν ότι παραμένουν στη συγκεκριμένη περιοχή, είναι ένα πρόβλημα. Όταν πηγαίνουμε στα σχολεία, τα οποία είναι κοντινά στους καταβλισμούς και θα μπορούσαν τα παιδιά να πάνε, γιατί πολλοί από αυτούς τους γονείς δεν έχουν αυτοκίνητο, δεν έχουν τρόπο μεταφοράς, βρίσκονται οι καταβλισμοί όσο γίνεται πιο μακριά από τον αστικό ιστό και δεν μπαίνουν λεωφορεία, τότε δεν είναι το θέμα του παιδιού που δεν μπορεί να πάει. Όταν αντιμετωπίζουν προβλήματα υγείας, αλλά δεν έχουν πρόσβαση στον τομέα της υγείας, σε κοινωνικά κέντρα, σε γιατρούς, ή δεν κατανοούν τι ακριβώς πρέπει να κάνουν, γιατί εμείς ως διαμεσολαβητές πάμε και τους ενημερώνουμε. Και τους διώχνουνε. Τότε δεν φταίει το παιδί που δεν μπορεί να γραφτεί στο σχολείο. Όταν το παιδί εντάσσεται σε οποιαδήποτε ηλικία, σε οποιαδήποτε τάξη, πάρτε ένα παιδί 11-12 χρονών, πηγαίνετε να το γράψει στο δημοτικό, θα πάει 5η-6η δημοτικού, και δεν έχει φροντίσει κανένας να ενημερώσει την τάξη και τον εκπαιδευτικό, πώς θα προετοιμάσει τα υπόλοιπα παιδιά που θα πάει εκεί πέρα το παιδάκι και θα το κοροϊδεύουν επειδή δεν ξέρει να διαβάζει και να γράφει, τότε δεν φταίει το παιδί και η οικογένειά του. Όταν αποστέλνουν τα παιδιά από τη μία άκρη του Δήμου στην άλλη και χωρίς μεταφορικό μέσο, δεν μπορούν οι γονείς να τα πάνε και πολλές φορές η ίδια οικογένεια μπορεί να έχει 5 και 6 παιδιά διασκορπισμένα σε 3-4 σχολεία, πώς θα πάει αυτό το παιδί στο σχολείο. Όταν του ζητούσαν να κάνουν τα rapid test για να πάνε στο σχολείο και υπήρχαν φαρμακεία τα οποία τους αρνιόντουσαν να τους δώσουν, τα δωρεάν τεστ που δικαιούντουσαν με τον ΆΜΚΑ, τότε δεν έφταιγε το παιδί. Όταν καθόντουσαν και τους ζητούσαν εκ των υστέρων, λύναμε το πρόβλημα δεξιά-αριστερά, τους ζητούσαν εκ των υστέρων να πηγαίνουν και να καταχωρούν τα τεστ αυτά μέσω ίντερνετ, πώς θα το κάνανε αυτό το πράγμα αναλφάβητοι άνθρωποι? Όταν βρίσκανε τη λύση με τους λογιστές, που κάθε λογιστής ζητούσε για κάθε παιδί 5 και 10 ευρώ για να του κάνει μια καταχώρηση, πώς ένας γονιός με 4, με 5, με 6 παιδιά μπορεί να πληρώνει τόσα χρήματα κάθε εβδομάδα? Μπορώ να μιλώ όλη την ημέρα. Υπάρχουν άπειροι λόγοι. Πώς θα πάνε αυτά τα παιδιά χωρίς παπούτσια? Πώς θα πάνε χωρίς παντελόνια? Προσπαθούμε δεξιά και αριστερά να βρούμε να τα ντύσουμε αυτά τα παιδιά, να μην ντρέπονται, να μπορούν ανασφαλισμένα, να έχουν την υγεία τους, να μην κινδυνεύουν από τις ακραίες καταστάσεις τις οποίες βιώνουν. Μιλάμε για περιοχές οι οποίες είναι τίγκα στο τοξικό απόβλητο, επιμόλυνση εδάφους, παιδιά τα οποία ζουν κάτω από τους πυλώνες της ΔΕΗ, που παρουσιάζουν σοβαρά προβλήματα υγείας και ούτε για αυτά δεν ενδιαφέρεται κάποιος. Κάποια παιδιά χρειάζονται νοσοκόμα για να μπορούν να πάνε σχολείο, διαβήτες, καρδιακά επεισόδια. Τι γίνεται λοιπόν με όλα αυτά τα παιδιά? Και κανείς γιατί μέχρι τώρα έχει επιτρέψει αυτή την ατιμωρησία ανθρώπων οι οποίοι συνεχώς μένουν απ' έξω από την κοινωνία? Όχι επειδή το θέλουν. Επειδή τους μάθανε ότι έτσι είναι πιο ασφαλής.
Γιατί από τη στιγμή που πολλοί από αυτούς γεννιούνται, βιώνουν ένα ρατσισμό σε κάθε βήμα της ζωής τους. Μιλάμε για εργασία. Ποια εργασία? Όταν μένουν σε βιομηχανικές περιοχές, υπάρχουν παντού ταμπέλες απ' έξω που λέει «Ζητείτε, ζητούνται εργάτες». Και πάνε και ζητάνε βοήθεια. Υπάρχουν πολλοί που πάνε και ζητάνε να βρουν μια εργασία, να θρέψουν τα παιδιά τους και τους λένε «Θέλουμε αγωλητήριο λυκείου». Όταν υπάρχουν συγκεκριμένοι δήμοι που βγάζουν προκηρύξεις δίχτεν για κοινοφελείς σκοπούς και ευπαθείς ομάδες και μέσα στην ίδια την προκήρυξη υπάρχει πάλι η ίδια... Ο βασιλιάς είναι ο Ασπρόπυργος. Όχι μόνο ο Ασπρόπυργος. Όχι μόνο Ασπρόπυργος. Όχι μόνο Ασπρόπυργος. Λοιπόν, δεν θέλω να καταχραστώ άλλο το χρόνο σας. Μίλησα όσο μπορούσα από καρδιάς, διότι όλα τα υπόλοιπα οργανωμένα τα είπανε. Σας είπα οι προηγούμενοι ομιλητές. Σας ευχαριστώ πολύ.